Σήμερα, όσο περπατούσε στο Minecraft, δεν περπατούσα ρε. Τέλος πάντων ήμουνα στο Maximum στο Minecraft. Βρέθηκα έξω από ένα τέλειο κτίριο. Κατάλαβα πως ήταν μια πολυκατοικία. Μπήκα μέσα και βρήκα το σπίτι μου. Δεν ήταν δικό μου. Ξεκίνησα να το επιπλώνω. Να η κουζίνα, το μπαλκόνι που μοιάζει με παραλία για κάποιο λόγο, ναι. Η κρεβατοκάμαρα, σπίτι χωρίς γυμναστήριο δεν γίνεται. Και μετά πήγα στα κάρτς. Βζόμ αυτή σε βάση. Και αυτό ήτανε πώς πέρασε σήμερα τη μέρα μου στο Minecraft. Αν σας άρεσε κάνε like, subscribe και comment. Αν σε μερικά clips φαινόταν το μπλιμπλίκι του ήχου. Τελευταία εγώ, γιατί προσπαθήσα να βγάλω screenshot και όταν έβγαζα screenshot και επειδή έβαλα Samsung, πάταχα το τέτοιο όπως λέμε, το κουμπί για να κλείσει και το κουμπί του ήχου, έτσι βγάζα Samsung και φαίνονταν το κουμπί του ήχου, οπότε μη μου γράψετε σε σχόλια, ξέρω εγώ. Φαίνεται αυτό το μπλιμπλίκι του ήχου, τέλος πάντων.